Γεια σου YouTube, Μπάνι εδώ και αυτό είναι ένα έκτακτο channel update γιατί θέλω να σας πω να πάτε να γαμηθείτε. Ναι, σωστά ακούσατε. Ειλικρινά και σοβαρά θέλω να πάτε να γαμηθείτε. Τώρα φαντάζομαι περισσότεροι αναρωτιέστε γιατί θέλετε να πάτε, γιατί θες να πάμε να γαμηθούμε και τι σου κάναμε και... Θα σας εξηγήσω. Είναι λίγο περίπλοκη ιστορία, βασικά όχι τόσο περίπλοκη, αλλά θέλει λίγο εξήγηση. Οπότε ξεκινάμε με το να πάμε μερικές μέρες πριν, 1,5-2 μέρες πριν. Τι σας είπα μέσω YouTube και Facebook. Σας είπα ότι επειδή λάμβανα ερωτήσεις από εδώ και από εκεί, σκέφτηκα ότι θα ήταν καλή ιδέα να βγάλω ένα βίντεο από αυτό, στο οποίο θα σας απαντούσα ερωτήσεις. Έτσι και θα απαντούσα στις ερωτήσεις σας και θα έβγαζα και καινούριο βίντεο. Οπότε λοιπόν, αφού έβλεπα ότι έπαιρνα ερωτήσεις, σας είπα δώστε μου ερωτήσεις, θα έκανα το βίντεο και όλοι θα ήμασταν χαρούμενοι. Τη στιγμή που έκανα τη δήλωση, τίποτα. Μία ερώτηση έλαβα. Μία! Σε πάνω από 24 ώρες, είμαι σίγουρος ότι σας έδωσα πάνω από 24 ώρες. Πέρα από τις ερωτήσεις που ακούσατε λοιπόν στο βίντεο το προηγούμενο που έκανα, δεν έλαβα τίποτα άλλο. Πραγματικά αυτές ήταν όλες οι ερωτήσεις για πλάκα και σοβαρές, ή όλες για πλάκα και η μία σοβαρή, που έλαβα από το διάστημα που έκανα τη δήλωση μέχρι που έφτιαξα το βίντεο. Και τώρα να ρωτιέστε γιατί θέλω τόσο sincerely να πάτε να γαμηθείτε. Γιατί πήγαινε στα comments του πιο πρόσφατου μου βίντεο, πήγαινε στο Q&A. Παρακαλώ. Καταλάβατε τι εννοώ? Όχι? Ίσως θέλετε βοήθεια? Οκ. Ερωτήσεις είναι αυτό που θα παρατηρήσετε. Το νόημα του Q&A είναι ότι σας ειδοποιώ γι' αυτό, με ρωτάτε και απαντάω στο βίντεο. Δεν σημαίνει ότι θα σας απαντάω στα comments του βίντεο. Αυτό που με τσάντισε λοιπόν είναι ότι ξεκινήσατε πάλι να με ρωτάτε περισσότερο από πριν στα comments του βίντεο, το οποίο σας είχα πει ότι θα ήταν για να σας απαντάω ερωτήσεις. Οπότε ναι, με τσαντίσατε. Όχι, δεν θα σταματήσω να απαντάω ερωτήσεις, αυτό θα ήταν ηλίθιο. Αλλά η αλήθεια είναι ότι με τσαντίσατε και θέλω να το ξέρετε για να νιώσετε άσχημα για τον εαυτό σας. Επίσης θέλω να ξέρετε ότι σας αγαπάω όλους με τον πιο ομοφιλοφιλικό τρόπο που υπάρχει. Bunny over and